Ζάκης Παπαδόπουλος είναι δίπλα μας. Coach, συγχαρητήρια. Μια πολύ μεγάλη νίκη για την ομάδα σας. Ευχαριστώ, αγαπητέ Αντώνη. Όντως ήταν ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι από την ομάδα μας. Τα παιδιά έδειξαν χαρακτήρα. Καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα είχαν πάθος. Ήταν aggressive στην άμυνα, κάτι το οποίο θεωρώ ότι μας έδειξε το παιχνίδι. Ευτυχώς κρατήσαμε την ψυχραιμία μας μέχρι το τέλος. Όπως είδατε, το παιχνίδι ήταν μέχρι τέλους στο shoot. Ευτυχώς καταφέραμε να γελάσουμε εμείς τελευταίοι. Είναι δεύτερη νίκη απέναντι στις δύο ομάδες που λογικά θα διεκδικήσουν και τον τίτλο μέχρι το τέλος. Δύο από τις ομάδες που θα διεκδικήσουν τον τίτλο μέχρι το τέλος. Πρώτα ήταν ο Κεραυνός, σήμερα είναι η ΑΕΚ. Πού μπορεί να φτάσει η φετινή ένωση? Εντάξει, το που μπορούμε να φτάσουμε, όταν ξεκίνησε η χρονιά, εμείς μιλάγαμε καθαρά για τις 6 πρώτες θέσεις. Θεωρώ ότι το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να κοιτάζουμε παιχνίδι-παιχνίδι. Ανεξαρτήτως αντιπάλου, εμείς προετοιμαζόμαστε κατάλληλα για να διεκδικήσουμε τη νίκη. Τώρα δεν μπορούμε να βλέπουμε μακριά. Βλέπουμε το επόμενο παιχνίδι με τον Απόλλωνα στην έδρα μας, όπου είναι πολύ σημαντικό. Ο Απόλλωνας καίγεται για νίκη, γιατί έχει χάσει αρκετό έδαφος. Ξέρουμε ότι θα είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι και ελπίζω να τα καταφέρουμε να το πάρουμε και αυτό. Πρώτη νίκη στην ιστορία για την ομάδα της Ένωσης μέσα στη Λάρνακα. Αυτό πόσο σημαντικό είναι για τη συνέχεια της ομάδας? Εντάξει, η ΑΕΚ είναι μια τεράστια ομάδα. Είναι μια ομάδα η οποία έχει μάθει να παίρνει τίτλους. Όντως είναι η πρώτη μας νίκη εδώ στο Κίδιο. Κρατάμε την νίκη, κρατάμε την καλή εμφάνιση και δεν θέλουμε να βάζουμε στόχους. Θέλουμε να βλέπουμε το παιχνίδι, κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, όπως είπα και πριν. Τα παιδιά κάνουν εξαιρετική δουλειά κάθε μέρα στο γήπεδο. Είναι αφοσιωμένοι, έχουν δώσει τον καλύτερο τους σε αυτό καθημερινά. Και θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ γι' αυτό. Και ελπίζω να συνεχίσουμε με την ίδια διάθεση και δίψα για να κερδίσουμε αγώνες. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.